Γεια σας παιδιά, σήμερα θα κάνουμε ένα καινούργιο βιντεάκι και σήμερα παιδιά θα ανεβούμε στο rank, στο Brawl Stars. Όπως βλέπετε τώρα είμαστε Silver 3 και θα προσπαθήσουμε να πάμε Diamond. Όχι Diamond, βασικά μπορεί και Diamond. Όπα, πού πήγα? Ναι, και μπορεί να πάμε και Diamond 3, μπορεί και μυστικό. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε το βιντεάκι. Πάμε. Haste. Λοιπόν, νομίζω στο Haste θα βάλω Cold γιατί είναι αρκετά καλός. Haste. Παιδιά, μου γράψετε και άλλες ιδέες όμως, επειδή μου, γιατί σας το λέω και δεν μου γράφετε. Άμα θέλετε γράψτε μου στα σχόλια μια ιδέα για να παίξουμε στο Brawl Stars και κάποιο βίντεο, γιατί ρε φίλε έχω ξεμείνει από ιδέες. Θέλω κάτι να μου πείτε να παίξουμε που σας αρέσει. Ωραία, μπήκαμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ που βλέπετε τα βίντεο μου και έχω πάρει αρκετές πάρα πολλές προβολές. Και ευχαριστώ. Και είναι πάρα πολύ κοντές στους 50 subscribers. Οπότε θέλω να με βοηθήσετε να πάμε σε 50 subscribers. Να κάνουμε live ρε παιδιά, δεν θέλω να κάνουμε live. Θα είναι πολύ ωραίο στο live. Ρε φίλε, μας το βάρεσε τώρα. Ρε φίλε, γιατί με βάζει με τόσο κακούς teammates? Κοιτάξτε λίγο το. Εντάξει τώρα παιδιά, έχουμε χάσει, δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι. Κοιτάξτε το Spike τι κάνει. Εντάξει παιδιά, δεν μπορούμε. Φίλε, θέλω να περάσω λίγο τη γραμμή να πάω το Hyper Super. Και δεν μπορώ. Θα τη χαραμίσω τζάμπα. Α, καλά, ούτε δεν πέτυχα. Εντάξει, παιδιά. Δεν μου φτιάξει τις τιμές. Εντάξει, τώρα. Εντάξει, πήγα και το skin του Finks. Δεν ξέρετε. Δεν έχω. Δεν πάρω να σούσει. Και δεν ξέρω θα δείχνει τίποτα πάρα πολύ καλό. Να κάτσε να σας δείξω το skin του Finks. Έχουμε πήρα και εκεί τα απέναντι την Stardom. Και ναι. Finks, να το παιδιά. Πάμε. Gemgrump. Wel grief. Oké, het was wel een boel. Ρε φίλε, τι σπάμ ήταν αυτό? Παιδιά, έχουνε βάλει κρόκιο. Ωραία. Dead. Ja. Ναι, λίγο δεν θα πέθανε τώρα γιατί... Έτσι όλοι φίλε, κάπου θα πέθαινα.
Εντάξει, εγώ με 5 gems και άλλοι έχουν 6. Βέβαια, όμως πάμε να έτσι. Φίλε, ο Μπούλ, γιατί. Έλα. Ναι. Ναι. Παιδιά. Όπαλα. Ναι. Ωραία, το έχουμε. Ναι. Let's go, ρε παιδιά. Κάνουμε boost. Legendary. Παιδιά, πάμε. 1, 2, 3. Όχι, το πιστεύω. Παιδιά, τι να τα κάνουμε τα 3.000 coins. Βέβαια, εντάξει, θα κάνω και κανένα update και μπορώ να μαζέψω να πάρω κανένα silver skin. Εντάξει, παιδιά, κοιτάξτε τι έχουμε κιόλας. Star drop. Πάμε αυτό το μας να πάρουμε και παίρνουμε την Star drop. Я вожу корову на схожу поваровую дамать. Νομίζω καλά έκανα γιατί ο Κρόου, παιδιά, είναι πάρα πολύ καλός. Να πάει και στις 2. Αχ, δεν είχα hit. Καλά, εντάξει. Ωραία. Παιδιά, έχει βάλει νύχτα. Η νύχτα είναι λίγο σπασμένο, παιδιά. Κοιτάξτε τι κάνει. Περκούδα της νύχτας. Παιδιά. Το πήγαμε 4. Ναι. Μπρο, η αρκούδα δεν θα σκουβάλει. Hold in, let's go. Merci, le shard drop. Πάμε να πάρουμε όλα αυτά. Και εντάξει. Καλό πίνει, εντάξει, δεν είναι χάρια. Έχουμε το ranked. Και πάμε την 4. Παιδιά, εύχομαι καλή τύχη σήμερα στο βίντεο αυτό. Έχουμε ανοίξει 2 legendary star drops μαζί με αυτό τώρα. 1, 2, 3. 500 για να πάρω κάτω. Παιδιά, όταν μπει στα Renova θα την πάρω αμέσως και θα την πάμε και πες στην Τζένα, παιδιά. Ναι, θα προσπαθήσω να πάω και πες στην Τζένα. Για πάμε. Παιδιά, δεν μου πατιέται το ready, το βλέπετε λίγο.
Για βγαίνω λίγο. Όχι, μας έβαλε. Τι γίνεται. Μπήκαμε, ωραία. Νομίζω θα βάλει Grief. Θα βάλω Shade. Πήγα κοιτάξει πόσο πλήρως έχω παγορέτικα. Ναι, δεν είναι πάρα πολύ. Απλά δεν ξέρω. Παλιά είχα πάρα πολύ λίγους παγορέτικα όταν ξεκίνησα. Παιδιά, όταν ξεκίνησα είχα πάρα πολλά accounts. Ξεκίνησα από το 25-24. Πριν λίγο το 25. Ναι, και τώρα παιδιά έχω φτάσει 2 Prestige 2 με 25.000 τρόπαια, με 20 Prestiges. Δηλαδή έχω πάρα πολλά παλιά accounts, ξέρετε, δηλαδή άμα είχα τα παλιά μου accounts τώρα μπορεί να ήμουν και ακόμα παραπάνω. Όχι μπορεί, θα ήμουν ακόμα και παραπάνω. Πολύ ακόμα πιο παραπάνω. Εγώ αυτό πιστεύω. Παιδιά, πραγματικά. Τι βλακεία έκανα γάμο το. Παιδιά, έχω χάσει, θα ξέρετε, πάρα πολλά accounts. Μπορεί να έχω χάσει και 4. Θα μου κολλάει λίγο. Όχι ρε φίλε. Κοίτα εκεί το τύχα μου, το πρόλαβα. Εντάξει, να κάνουμε τις καίες. Ωραία, good. Ναι. Ωραία. Θα πάμε μέχρι Gold 2. Ναι, μέχρι Gold 2. Δεν μας πάρει. Δεν παίρνουμε την αγωγή να ξαναπώ. Για να δούμε. Φιλιά, βασικά αυτό είναι το βίντεο μας, το βίντεο μου. Και άμα σας άρεσε πατήστε ένα like και ένα subscribe και την επόμενη φορά παιδιά θα έχω πάει Diamond 1 για να μπορέσουμε να παίξουμε για Mythic. Λοιπόν, αυτό είναι το βιντεάκι μας και bye!